Κυρίες και κύριοι, κύριε συνάδελφε, συζητάμε ένα πολυνομοσχέδιο σήμερα και δεν κάνουμε αναπόλυση στην πίεση του παρελθόντος. Ένα πολυνομοσχέδιο κοπή ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ. Αφορά την ολοκλήρωση της τέταρτης αξιολόγησης του τρίτου μνημονίου. Και για να εξηγούμαστε, κύριε Υπουργέ, του μνημονίου των κύριων Τσίπρα και Καμένου. Άλλωστε, μόνο σας είπατε ότι ήσταν ο πρώτος συζητητής και ο τελευταίος αυτού του μνημονίου. Άρα παραδέχεστε ότι έχετε την αποκλειστικότητα ενός αχρίαστου μνημονίου, του πιο επώδυνου μνημονίου, από την πιο μνημονιακή κυβέρνηση της τελευταίας οκταετίας. Κυβέρνηση η οποία, χωρίς καμία ηθική αναστολή, χωρίς, που είναι σημαντικό, αξιακές σταθερές, χωρίς ιδεολογικές συνταγμένες, χωρίς πολιτική νομιμοποίηση, περιφρονώντας ευαισθησίες του λαού, υπογράφει τα πάντα για την εξουσία, προχωρώντας σε βαριές οικονομικές και εθνικές υποχωρήσεις και κακές συμφωνίες. Ας περιοριστούμε όμως σήμερα στο πολυνομοσχέδιο για να αποτυπώσουμε αυτές τις αξιολογικές κρίσεις. Πρώτον, ισχυρίζεται η κυβέρνηση ότι η χώρα οδηγείται στην καθαρή έξοδο από τα μνημόνια. Ο κ. Μπαλαούρας μόλις ψέλησε κάτι διαφορετικό. Το μόνο που ολοκληρώνεται είναι η χρηματοδότηση της χώρας από τα προγράμματα. Αντιθέτως, οι μνημονιακές πολιτικές θα συνεχιστούν και για τα επόμενα χρόνια. Όπως άλλωστε, καταγράφηκε το επικαιροποιημένο μνημόνιο, το οποίο, κύριε Υπουργέ, υπήρχε δέσμευση χθες ότι θα το καταθέσει στη Βουλή, μεταφρασμένο σήμερα. Και ακόμα δεν υπάρχει αυτό, το οποίο και αποφεύγεται να το κάνετε. Κυβέρνηση η οποία σε αντιδιαστολή με τα άλλα κράτη-μέλη της Ευρώπης, που βγήκαν από τα μνημόνια, έχει ψηφίσει νέα πρόσθετα μέτρα λιτότητας για μετά το 2018, έχει δεσμευτεί σε υψηλούς πρωτογενείς στόχους για 5 χρόνια, 1+4, έχει δεσμεύσει τη δημόσια περιουσία της χώρας για έναν αιώνα, έχει συμφωνήσει η υλοποίηση των όποιων παρεμβάσεων για το χρέος να γίνει μετά το καλοκαίρι, αν χρειαστεί, και έχει αποδεχθεί, το είπε ο κ. Μπαλαούρας, τον μηχανισμό ενισχυμένης, όχι παρακολούθησης, εποπτείας λένε τα κείμενα, να σας διορθώσω στην εποπτεία, συνοδευόμενη παρακολούθηση, είπε, συνοδευόμενο από αυστηρούς όρους. Το είπε χθες και ο κ. Ρέγκλινγκ, άλλωστε, στην Ελληνική Ένωση Τραπεζών. Δεύτερον, ισχυρίζεται η κυβέρνηση ότι η ελληνική οικονομία την τελευταία τριετία ανατάσσεται. Η αλήθεια είναι ότι η οικονομία σε πολλά θεμελιώδη μεγέθη της λιμνάζει. Και έχουμε όλα τα στοιχεία τα οποία τα έχουμε καταθέσει και δεν τα αμφισβητείτε αυτά. Σε σχέση με το 2014, για να εξηγηθούμε, το διαθέσιμο εισόδημα των πολιτών έχει συρρυκνωθεί, αφού έχετε πάρει μέτρα. Το ιδιωτικό χρέος προς τις εφορίες και τα ασφαλιστικά ταμεία έχει διωγγωθεί. 55% αυξημένο από το τέλος του 2014. Η ανταγωνιστικότητα της οικονομίας έχει υποχωρήσει. Κεφαλαιακοί περιορισμοί που υποβάλλατε εξακολουθούν να υφίστανται. Το δημόσιο χρέος αυξάνει και το ονομαστικό ΑΕΠ, στο τέλος του 2017 δεν έχει φτάσει ακόμα το ονομαστικό ΑΕΠ του τέλους του 2014, τα τελευταία στοιχεία της Ελστάτ. Συνεπώς, η κυβέρνηση των φόρων, των κατασχέσεων και των πληστηριασμών, η κυβέρνηση του λαϊκιστικού, πελατειακού και παρασιτικού αφηγήματος, αδυνατεί να οδηγήσει τη χώρα στην κανονικότητα. Τρίτον, κύριε Μπαλαούρα, το νομοσχέδιο περιλαμβάνει νέα μέτρα. Νέα μέτρα τα οποία δεν τα έχει βιώσει ακόμα η κοινωνία και τα οποία δεν περιλαμβάνονταν στο τρίτο μνημόνιο. Άρα, αντιθέτως με το επιχείρημά σας, δεν έχετε την πολιτική νομιμοποίηση να τα εφαρμόσετε. Στο τρίτο μνημόνιο δεν υπήρχε καμία αναφορά σε μέτρα για 19 και 20. Καμία. Καμία. Θα μειωθούν συνεπώς οι κύριες συντάξεις από το 2019. Πουθενά δεν υπήρχε αυτό στο τρίτο μνημόνιο. Θα περικοπεί η προσωπική διαφορά σε επικουρικές συντάξεις από το 2019. Πουθενά δεν υπήρχε αυτό στο τρίτο μνημόνιο. Θα αυξηθούν οι ασφαλιστικές φορές ακόμα περισσότερο. Των ελεύθερων επαγγελματιών και των αγροτών. Πουθενά δεν υπήρχε αυτό στο τρίτο μνημόνιο. Θα περικοπεί κατά 35% το αφορολόγητο. Και για να μην ξεχνιόμαστε, θα αυξηθεί και ο ένφια που θα καταργούσατε σε 1 εκατομμύριο ελληνικά νοικοκυριά. Και συγγνώμη, κύριε Τσακαλώτο, μιλήσατε εσείς για αμνησία.
αλλά να μιλήσουμε τότε για ατομική. Εμένα μου αρέσει να τα κάνουμε πιο ατομικά τα πράγματα. 12 Απριλίου του 16. 12 Απριλίου του 16. Κύριος Τσακαλώτος, μας είπαν ότι πρέπει να πριν την πρώτη μείωση του αφορολόγητου. Πριν την πρώτη. Μας είπαν ότι πρέπει να μειώσουμε πιο πολύ το αφορολόγητο. Εμείς κάναμε μια πολύ μικρή μείωση του αφορολόγητου. Όπως σας είπα, για κάποιον από 15.000 θα επηρεάζει μόνο 60 ευρώ το χρόνο. Δεν θα κάνουμε άλλη μείωση του αφορολόγητου. Δεν είμαι εγώ διατεθειμένος να καταθέσω στη Βουλή των Ελλήνων. Εσείς μιλήσατε για αμνησία. Ελάτε, ελάτε. Υπουργέ. Ελάτε. Συνεχίστε, κύριε Σταϊκούρα. Κύριε Τσακαλώτο, εσείς προκαλέσατε γιατί είπατε για αμνησία. Δεν είμαι εγώ διατεθειμένος συνεπώς να καταθέσω στη Βουλή των Ελλήνων ένα νομοσχέδιο που έχει αφορολόγητο μικρότερο από αυτό που θα υπάρξει στο νομοσχέδιο που θα δείτε. Πριν την πρώτη περικοπή. Άρα υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Και ξέρετε κάτι, οι ηθικές αρχές και αξίες, οι ιδεολογικές συντεταγμένες και οι συνέπειες λόγων και έργων είναι μεγάλο προτέρημα για έναν βουλευτή και δι' υπουργό. Αυτά τα νέα μέτρα, συνεπώς, οδηγούν σε απώλεια 1 έως 3 συντάξεων και 1 μισθού, ανεβάζοντας τον συνολικό λογαριασμό της σημερινής κυβέρνησης στα 14,5 δισεκατομμύρια ευρώ μέτρα. Ειδικά όμως, και θα καλώ εδώ να σας πω κι άλλο ένα επιχείρημα, γιατί κόπτεστε για τους συνταξιούχους. Να μιλήσουμε λίγο για τους συνταξιούχους το 2019. Μας είπατε ότι είναι λάθος υπολογισμοί. Το 2019, σε καθαρή βάση, όχι σε μεικτή, για να συνεννοούμαστε, είπατε, θα κόψω από τους συνταξιούχους 2,1 δισεκατομμύρια ευρώ. Σωστά. Σωστά. Θα πάρετε για τους συνταξιούχους, στην καλύτερη περίπτωση, αν υπερκαλύψετε τους στόχους, μακάρι να τους υπερκαλύψετε και να το κάνετε, για κοινωνική προστασία 930 εκατομμύρια. Οι άλλες εξορροπητικές δράσεις δεν αφορούν τους συνταξιούχους, αφορούν όλη την κοινωνία. Εύχομαι να υλοποιηθούν, έχουμε αμφιβολίες. Και επειδή είμαι καλόπιστος, να αξιοποιήσετε και το δημοσιονομικό χώρο των 700 εκατομμυρίων. Σας το χαρίζω και αυτό, που και εκεί έχω προβληματισμούς. Οι συνταξιούχοι, θα το προσθέσω, αλλά δεν αφορά μόνο τους συνταξιούχους, αφορά όλη την κοινωνία. Οι συνταξιούχοι θα χάσουν πάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ το 2019. Ο κάθε συνταξιούχος θα έχει απώλεια. Μπορεί να λέτε εσείς, στην καλύτερη περίπτωση, ότι στο σύνολο της κοινωνίας θα αντιρροπήσετε τις περικοπές, στους συνταξιούχους όμως είναι απολύτως βέβαιο. Στην καλύτερη περίπτωση, που υπερκαλύψετε τους στόχους, που δώσετε μέρισμα, που κάνετε τα πάντα και έχετε και δημοσιονομικό χώρο, θα έχουν απώλεια 1 δισεκατομμυρίου ευρώ. Το καταθέτω στα πρακτικά. Συνεπώς, το διαθέσιμο εισόδημα των συνταξιούχων θα μειωθεί ακόμη περισσότερο το 2019. Ευτυχώς όμως τότε, το αργότερο, τελειώνουν τα βάσανα των πολιτών με τη σημερινή ανερμάτιση κυβέρνηση. Πάντως, λύσαμε ένα γρίφο. Το γρίφο που απασχολεί τη διεθνή κοινότητα των οικονομολόγων. Πώς δηλαδή, από το λεφτά χωρίς μνημόνιο, μπορεί κανένας να καταλήξει σε ένα ακόμα μνημόνιο χωρίς λεφτά. Αυτό, με ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, το λύσαμε. Τέταρτον, η κυβέρνηση αδυνατεί να επιτύχει υψηλούς και διατηρήσιμους ρυθμούς ανάπτυξης. Με αποτέλεσμα η οικονομία να σέρνεται και η κοινωνία να φτωχοποιείται. Επαναφέρατε την οικονομία στην ύφεση το 2015 και το 2016. Αποτύχατε και μάλιστα κατά 55% στο στόχο για το 2017. Αναθεωρείτε ήδη το στόχο για το 2018 προς τα κάτω. Και προβλέπετε συρρυκνωμένους ρυθμούς μεγέθυνσης μέχρι το 2022. Ξέρετε τι υπογράφετε. Που λέτε ότι πάει απίστευτα καλά η οικονομία και ότι έχει δυναμική. Ότι το 2022 ο ρυθμός ανάπτυξης της οικονομίας θα είναι μικρότερος από το 2018. Αυτό λέει το κείμενο. Αυτό υποστηρίζετε. Και κατά τα άλλα, μας λέτε ότι υπάρχει αναπτυξιακή δυναμική. Τελικά, οι αυταπάτες δεν γιατρεύονται. Και επειδή λέτε ότι δήθεν εμείς κινδυνολογούμε, να μια ακόμα απόδειξη της αποτυχίας σας. Τι ψήφισατε πέρσι? Ένα μεσοπρόθεσμο. Με εκτιμήσεις για την ανάπτυξη. Πέρσι. Φέτος φαίνεται ένα καινούργιο μεσοπρόθεσμο. Τι ομολογείτε? Ότι μεταξύ του περσινού και του φετινού θα χαθούν 26 δισεκατομμύρια ευρώ πλούτου μέχρι το 2021. Πέρσι και φέτος, εσείς οι ίδιοι, στο μεσοπρόθεσμο λέτε ότι χάνονται σωρευτικά
26 δισεκατομμύρια ευρώ πλούτου μέχρι το 21. Το περσινό μεσοπρόθεσμο με το φετινό. Τα δικά σας στοιχεία είναι που ψηφίζατε και ψηφίζετε. Και μετά καυχέστε για δίθεν επιτυχίες σας. Εδώς αργεί. Πέμπτον, ισχυρίζεται η κυβέρνηση, θριαμβολογώντας μάλιστα, ότι θα πετύχει πολύ υψηλότερα από τους στόχους πρωτογενή πλεονάσματα. Θα πετύχει 5,2% το 2022. Αλήθεια όμως, τι υποστηρίζει ο κύριος Τσίπρας στις 23 Ιουνίου του 2016, μετά τη λαϊκή εντολή που λέτε. Τι υποστηρίζει, για να διαβάσουμε λίγο. Είναι απολύτως αδύνατον, συγκρατήστε τις δύο λέξεις. Είναι απολύτως αδύνατον, όχι αδύνατον, απολύτως αδύνατον. Πρωτογενή πλεονάσματα του ύψους του 3,5% μετά το 2018 να διατηρηθούν για αρκετά χρόνια. Έλεγε ο κ. Πρωθυπουργός, απολύτως αδύνατον. Πότε το 2016. Εκτός αν θέλουμε να πλήξουμε την ελληνική οικονομία και να έχουμε διαρκώς συνθήκες μακροχρόνιας στασιμότητας, το καταθέτω. Στο Economist 23 Ιουνίου του 2016. Συνεπώς, μην υποστηρίζετε ότι η αξιωματική αντιπολίτευση κινδυνολογεί. Μόνοι σας καρφώνεστε. Είμαι όμως απολύτως βέβαιος ότι μεθαύριο, την Παρασκευή, στην ομιλία του κύριος Τσίπρας, στο ίδιο συνέδριο, στο Economist, θα κάνει άλλη μια κυβίστηση. Θα το πω πιο απλά. Άλλη μια κολοτούμπα. Άλλωστε, το χούι δεν κόβεται. Έκτον, η δημόσια περιουσία μπαίνει υποθήκη και ενεχειριάζεται μέχρι του ύψους των 25 δισεκατομμυρίων ευρώ. Η κυβέρνηση τροποποιεί τη χρηματοδοτική σύμβαση προκειμένου το υπερταμείο αποκρατικοποιήσεων να εγγυάται εντός εισαγωγικών αμετάκλητα και άνευ φόρων στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης την έγκαιρη αποπληρωμή των υποχρεώσεων της χώρας. Κύριε Υπουργέ, η αφετηρία αυτής της επαχθούς εξέλιξης είναι η ηρωική διαπραγμάτευση του 2015, όταν η κυβέρνηση ανέλαβε ως ρήτρα αναξιοπιστίας της την υποχρέωση ίδρυσης του υπερταμείου. Πράγματι τότε, και θα έπρεπε να ευχαριστείτε την αξιωματική αντιπολίτευση γι' αυτό, με αίσθημα ευθύνης, η Νέα Δημοκρατία ψήφισε την παραμονή της χώρας στον σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν δεν ήμασταν εμείς, η χώρα δεν θα ήταν σήμερα εκεί που είναι. Με τις δικές σας ευθύνες, με τη δική σας ανευθυνότητα, με τη δική σας δημιουργική ασάφεια. Το μνημόνιο όμως φέρει αποκλειστικά τις δικές σας υπογραφές. Ένα χρόνο όμως μετά, μου επιτρέπετε λίγο. Ένα χρόνο μετά, μου επιτρέπετε λίγο, κύριε Υπουργέ. Κύριε Υπουργέ, μου επιτρέπετε λίγο. Επειδή έχετε μείνει στο 2015, σας απάντησα συνεπώς τι κάναμε εμείς τότε και είμαστε υπερήφανοι για τη στάση μας. Ξεχνάτε όμως κάτι. Ξεχνάτε κάτι. Ένα χρόνο μετά, το 2016, φέρατε την ίδρυση του υπερταμείου στη Βουλή. Την καταψηφίσαμε. Γιατί την καταψηφίσαμε? Γιατί δεσμεύατε τότε το σύνολο της δημόσιας περιουσίας της χώρας. Αυτό δεν υπήρχε το 2015. Δεν υπήρχε. Δεν υπήρχαν οι όροι το 2016 που είχαμε συμφωνήσει το 2015 με πρωτοφανή εκχώρηση κινητής και ακίνητης περιουσίας, χωρίς ουσιαστικό, εθνικό και δημοκρατικό έλεγχο και λογοδοσία. Πείτε μου σας παρακαλώ, πού στη Δανειακή Σύμβαση του 2015 λέει ότι το υπερταμείο θα είναι διάρκεια σε 99 ετών. Πουθενά. Το 2016 το ψηφίσατε, το καταψηφίσαμε. 99 χρόνια το υπερταμείο, η διάρκεια του δανείου 33 χρόνια. Βάζετε υποθήκη για τριπλάσιο χρόνο από τη διάρκεια του δανείου. Τι όροφη υπήρχε το 2015 στα περιουσιακά στοιχεία που θα πάνε στο υπερταμείο? 50 δις. Τι ψηφίσατε το 2016? Καμία όροφη. Όλα τα περιουσιακά στοιχεία στο υπερταμείο. Δεν το ψηφίσαμε. Με αποτέλεσμα, συνάδελφος, εκλεκτός συνάδελφος που βλέπω εδώ σήμερα, της κυβερνητικής πλειοψηφίας, να υποστηρίζει προχθές στην Επιτροπή ότι αυτό συνιστά την επισφράγηση, ότι η χώρα μας είναι αποικία χρέους. Και λέτε μετά ότι εμείς κινδυνολογούμε. Τελικά, με εσάς στην κυβέρνηση, πάτος στις υποχωρήσεις και τον κατήφορο δεν υπάρχει. Και ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ, σε δύο λεπτά. Κύριε και συνάδελφοι, συμπερασματικά, η Νέα Δημοκρατία καταψηφίζει επί της αρχής το πολυνομοσχέδιο. Και αυτό γιατί λείπει από την κυβέρνηση η βούληση, η αξιοπιστία και το σχέδιο,
επίτευξης υψηλής και διατηρήσιμης ανάπτυξης, δημιουργίας ποιοτικών θέσεων απασχόλησης και ενίσχυσης κοινωνικής συνοχής. Ένα σχέδιο που θα οδηγεί σε αύξηση της παραγωγικότητας όλων των συντελεστών παραγωγής, παραδοσιακών και νέων. Ένα σχέδιο που θα ενισχύει την ποσότητα και θα βελτιώνει την ποιότητα και τη σύνθεση του πλούτου της χώρας, χωρίς πρόσθετη εσωτερική υποτίμηση, με ενίσχυση των εξαγωγών και των εταιρικών επενδύσεων. Ένα σχέδιο ώστε να επιστρέψει ένα ποσοστό της αυξημένης διαρροής εγκεφάλων και να ανταποκριθεί η χώρα στον δομικό μετασχηματισμό της εργασίας εξαιτίας τεχνολογικής αλλαγής. Η Νέα Δημοκρατία έχει καταθέσει και διαρκώς εμπλουτίζει ένα συνεκτικό και τεκμηριωμένο σχέδιο που εδράζεται στις αρχές της κοινωνικής οικονομίας της αγοράς, με στόχο τη μέγιστη δυνατή οικονομική αποτελεσματικότητα και την κοινωνικά δικαιότερη κατανομή των εισοδημάτων και του πλούτου. Με βασικούς άξονες, την αλλαγή του μείγματος δημοσιονομικής πολιτικής, με την απλοποίηση, με τη σταθεροποίηση της φορολογικής νομοθεσίας και την άμεση και σταδιακή μείωση της ψηλής φορολογίας των πολιτών. Αντιθέτως, η σημερινή κυβέρνηση, όπως περιγράφηκε το δίθεν αναπτυξιακό της σχέδιο, πιστεύει εντός εισαγωγικών ότι ο συνολικός φορολογικός συντελεστής στην Ελλάδα δεν είναι υπερβολικά υψηλός σε ευρωπαϊκή κλίμακα. Δεύτερον, την υλοποίηση ενός συνεκτικού σχεδίου μεταρρυθμίσεων που θα βελτιώνει την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας, με την ενδυνάμωση του υγιούς ανταγωνισμού σε αγορές προϊόντων και υπηρεσιών, με την υλοποίηση αποκρατικοποιήσεων, με την αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας, με τη δημιουργία ενός αποτελεσματικού, σύγχρονου και παραγωγικού κράτους, με την επένδυση στις νέες ενδογενείς πηγές ανάπτυξης, όπως είναι η παιδεία, η έρευνα και η καινοτομία. Και τρίτον, την ενίσχυση της ρευστότητας στην οικονομία, με την αξιοποίηση των διαθέσιμων ευρωπαϊκών κονδυλίων, την εκτέλεση του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων που σήμερα κατρακύλησε με ευθύνη σας στο χαμηλότερο επίπεδο της τελευταίας δεκαετίας, με την αποπληρωμή των ληξιπρόσμενων φυλών του δημοσίου που εσείς δεν πληρώνετε επί 3 χρόνια και με τη σταδιακή εξομάλυνση της πιστωτικής επέκτασης μέσω του τραπεζικού συστήματος. Η υλοποίηση αυτού του σχεδίου θα οδηγήσει στην επίτευξη υψηλότερων ρυθμών μεγέθυνσης και έχει διαχρονικά αποδειχθεί τις τελευταίες 4 δεκαετίες ότι η Νέα Δημοκρατία μπορεί καλύτερα να δημιουργήσει και πληρέστερα τις συνθήκες υψηλότερης ανάπτυξης οικονομίας. Αυτή με τη σειρά της θα βελτιώσει τη βιωσιμότητα του χρέους, η οποία μαζί με τις αναγκαίες, ποσοτικοποιημένες και αυτόματες παρεμβάσεις για τη ρύθμισή του, θα δώσουν τη δυνατότητα για σταδιακή αποκλιμάκωση των ήδη υψηλών δημοσιονομικών στόχων, δημιουργώντας βαθμούς ελευθερίας για ακόμα μεγαλύτερες μειώσεις φορολογικών συντελεστών και ασφαλιστικών υποχρεώσεων. Όλα αυτά, κλείνοντας, προϋποθέτουν όμως μια μεταρρυθμιστική, υπεύθυνη και αξιόπιστη κυβέρνηση, που θα υλοποιεί πραγματικά προοδευτικές και γνήσια πατριωτικές πολιτικές. Και αυτά με τη σημερινή κυβέρνηση αποτελούν ζητούμενα. Η κοινωνία όμως αρκετά ταλανίστηκε με τις ψευδεστήσεις, τις αυταπάτες, τον λαϊκισμό, τον παρασιτισμό. Η χώρα διαθέτει αρκετά δυνατά ιστορικά, γεωπολιτικά, περιβαλλοντικά, γεωγραφικά στοιχεία για να καταστεί ισχυρό οικονομικό και γεωπολιτικό κέντρο. Διαθέτει υψηλής ποιότητας ανθρώπινο δυναμικό. Ζητείται όραμα, στρατηγικό σχέδιο και προπαντός πίστη στις δυνατότητες, στην ιστορία και στην προοπτική της πατρίδας και των πολιτών της. Ο βαθμός επιτυχίας αυτού του μείζονος εθνικού στόχου εξαρτάται από όλους μας. Πιστεύω ότι τελικά θα τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.